Καθώς είδα ξαφνικά τον εαυτό μου στο κρύο, βρήκα τη λύση. Να μ' ανασύρω στη ζέστη, βρήκα τον έλεγχο για κάθε μία αυθόρμητη σκέψη τόσο καιρό. Σ' απόσταση από άγνοια και μόνο ακούγα πρέπει κι εσύ να βρεις δικό σου πια δρόμο. Μα μόνο πόνο και τρόμο, μόνο που πια δεν ματώνω. Όσο το ζω με το εγώ, τα βράδια δεν ξημερώνω. Καθώς ξεκίνησα βήματα πρώτα δίστασα να πάρω αυτό που ζήτησα. Για αγάπη βλέπεις ήλπιζα και κοίταξα να βρω κι εγώ ένα γείτονα. Στο μέσα μου συμπλήρωνα και να ξανά επίμονα. Να ανοίγομαι μιλώντας όταν πνίγομαι, γιατί στο λέω θίγομαι με μάσκες αλλού. Ζήτησα ουσία, μόνο πίστεψα αφού το υποστήριξα σε μένα αντί για αλλού. Λοιπόν για δες πως ήρθε η στιγμή να γράψω κάτι για τον κόπο. Τον τρόπο να συλλάβω όσα έρθουν κι όσα νιώθω. Τα πρέπει και τα έτσι δεν μου το έχω. Με στόχο να διαφέρω από την κίνηση στον όχλο. Πάντα αντίθετη λωρίδα από τη μάζα. Κι άμα γνωρίζω ανθρώπους που το ζουνε τζάμπα. Κοίταζα να έχω να ξεφύγω από το δράμα. Ξανά δεν παίζω τη ζωή, κορώνα η χράμα. Να μου πεις ποιος απ' τους δυο, εγώ είμαι εγώ. Αν είσαι εδώ τότε μιλάμε στο κοινό. Κουράστηκα να εξηγώ. Θα συζητήσω δυο κουβέντες στο ξημέρωμα. Μην κάνεις ίδιο λάθος μες στα ίδια κι εγώ λέρωνα. Που έπλυνα σαν έδινα, κουράστηκα και έφυγα. Ανένδοτα κάθε ανάσα μου την έπνιγα. Σαν να ήταν μια φορά να μπορέσω να σε νιώσω. Γιατί πάντα το τόσο να το κάναμε άλλο τόσο. Μια οδηγία ένα παιδί που αξίζει πάντα να το ζει. Καθώς κουράστηκε η ψυχή του σίγουρα θα ανταμυφθεί. Και χαμένο εαυτό κατά από 8 μέτρα βυθό στον πάτο κάτω. Περιμένοντας το άλλο του μισό μόλις τον είδε του πε. Χάσαμε πολύτιμο καιρό, κάτσε εδώ δίπλα μου μη φύγεις, έχω τόσα να σου πω. Άκουσέ με, να σου μιλήσω για μένα. Έχω αλλάξει πολύ και θέλω να με πιστευτείς δίχως εσένα. Θα ήμουν άλλος χωρίς, θα είχα φτάσει αργά στον πυθμένα. Είδες που υπάρχει ησυχία εδώ μονάχος στο νησιό. Έχεις το χρόνο να μου πεις όσα θέλεις. Τι κι άμα λιώσαμε εμείς, πάρε κουράγιο θα δεις. Εδώ θα μάθεις πολλά να το ξέρεις. Συγγνώμη απ' την αρχή, ήθελα να σου μιλήσω. Μα βρήκα πόρτα κλειστή και ο φόβος. Μήπως δεν είσαι εσύ και μήπως κάποια στιγμή καταλήξω να μείνω και μόνος. Όμως κατάλαβες πως πρέπει να είσαι πιστός και να υπομένεις το ίδιο το λάθος. Να δεις δεν γίνεται αλλιώς, αν θες να δεις λίγο φως πρέπει να σπάσει λιγάκι κι ο βράχος. Τσάμπα τα λέω αφού τα μάθες καλά. Τώρα με βρήκες, έλα πάμε μια βόλτα. Είδες την πόρτα κλειστή, μαλά κοντά μου να δεις. Τυχό θα βγάλει δικιά μου η νότα. Μη με ξεχνάς και με θυμάσαι. Μες στην ανάγκη όταν μόνος πάλι θα σε. Να ξεπερνάς, να μην λυπάσαι. Τώρα το λόγο σου το κράτησες και να σε. Στιγμές που ζήσαμε μαζί να τις θυμάσαι. Όσο πονέσαμε χαλάλι μη λυπάσαι. Στιγμές χαρούμενες στο μέσα μου ανατέλω. Τι κι αν μαλώσαμε εγώ καλά σε ξέρω. Βουβός κανόνας της ψυχής είναι να νιώθεις. Όταν δεν το έχουνε οι άλλοι εσύ να το έχεις. Και μη θαρρείς πως πήρεσαι στο μέσα. Τι να την κάνεις την αγάπη χωρίς μπέσα. Χαμογέλασε. Συναίσθημα της ενοχής απέβαλε. Απέθαντες αγάπησαν τον το ηθικό σου ανέβηκε. Πίστοση στα μάτια σον σε ήρωνευ ανέβηκες. Βουνάκια μέσα σε σκοτάδια κρύφτηκες. Ανοίχτηκες και κόντρα στο συναίσθημα αφέθηκες. Έστω κι αντίστασες ποτέ σου δεν αρνήθηκες. Να δώσεις σχήμα ότι έχεις ηθικήθηκες. Αξίες μηδενίστηκαν. Μα βράχος φτάσε να σε φτάσε μη φοβάσαι. Ψηλά το μόνο στην πορεία κρατά για να θυμάσαι. Είσαι εγώ κι εγώ γινόμενα με το χαρτί. Γιατί στιγμές μ' αγγίζουνε, εγκλωβίζουνε τη λογική μια νότα ψάχνω για να βάλω. Χρώμα στη βουή αγώνα κάνω κι αναβάλω. Για πάντα τη γιορτή καθώς τα βήματα μετράω. Πάω μπροστά δεν σταματάω, κοιτάζω λίγο πίσω. Μα βλέπω πως δεν ξεχνάω κι αν γυρνάω. Καμιά φορά στα δύσκολα μιλάω. Να βγάλω όσα κρύβω απ' τα μέσα μου ξεσπάω. Στα τραγούδια το ηθικό μου να ανεβάσω λίγο. Θυμάμαι πως τα δύσκολα σε σένα καταλήγω. Βγάζω την προσωπικότητά μου μέσα απ' τα γραπτά μου. Φωτίζοντας σκιές, έχω τη γιατριά μου. Μέρη στα οποία μοιάζουν δύσβατα τοπία. Είναι ηλία που τρέχει να ξεφύγει με μανία. Κυρία η ψυχή που μάταια φορές την πρόσβαλα. Δεν το έκανες και εμένα γι' αυτό πρόλαβα. Να μάθω να εκτιμώ το τι μου δίνεται. Και σε τους άλλους να μην ξέρουν τι τους γίνεται. Προσπαθώντας να με πείσω πως υπάρχει καλό. Μου φωνάζει ο εαυτός μου απ' το άλλο μισό. Σταμάτα, δεν γίνεται αυτό. Δεν υποκρίνομαι εγώ, καθώς τα δίνω θα υπομένω στο βάσανο αυτό. Κουράγιο και όταν πνίγομαι θαρώ πως μπορώ να με κρατήσω ζωντανό για λίγο ακόμα σε κόμμα. Βρήκα το άλλο μισό και έτσι ξανά στον αγώνα. Τώρα που ξαναβρεθήκαμε και τα είπαμε, τι άλλο μας μένει?
τι μας μένει. Μας μένει η ανάγκη του να γίνουμε ένα. Να δεχτούμε ότι η πληρότητα της ευτυχίας που θα αναβλύζει από μέσα σου θα είναι επειδή δεν με άφησες μόνο στο σκοτάδι, αλλά ήρθες μέσα και με βρήκες. Με τράβηξες προς το φως του δικού μας κόσμου. Σε ευχαριστώ. Χωρίς εσένα δεν θα ήμουν τίποτα. Θα πίστευα ακόμα και ότι δεν υπάρχεις. Άρα όμως ξέρεις. Μη με ξεχνάς και με θυμάσαι. Μες στην ανάγκη όταν μόνος πάλι θα σε. Να ξεπερνάς, να μη λυπάσαι. Τώρα το λόγο σου το κράτησες και να σε. Μη με ξεχνάς και με θυμάσαι. Μες στην ανάγκη όταν μόνος πάλι θα σε. Να ξεπερνάς, να μη λυπάσαι. Τώρα το λόγο σου το κράτησες και να σε.